Στη Δημητσάνα παρασκευαζόταν μπαρούτι από την εποχή της πρώτης τουρκοκρατίας πριν το 1684. Μαρτυρείται η λειτουργία μπαρουτόμυλων από τη βενετική κατάκτηση στα τέλη του 17ου αιώνα και αρχές του 18ου. Αρχικά, πριν φτιαχτούν οι μπαρουτόμυλοι, η παραγωγή γινόταν με πρωτόγωνα μέσα σε οικιακές συνθήκες. Τον 18ο αιώνα ιδρύθηκαν μπαρουτόμυλοι με πρωτοβουλία του Μητροπολίτη Ανανία. Αυτοί καταστράφηκαν από τους Τούρκους το 1767 και αναστηλώθηκαν και πάλι λίγο πριν την Επανάσταση από τους μοιημένους στη φιλική εταιρεία αδελφούς Νικόλαο και Σπυρίδωνα Σπηλιωτόπουλο, οι οποίοι ονομάστηκαν δίδυμοι ύφεστοι του αγώνα, καθώς διέθεσαν ολόκληρη την περιουσία τους για τον αγώνα και μετέτρεψαν τη Δημητσάνα σε πολεμικό εργοστάσιο. Επίσης, έλαβαν μέρος σε όλες τις μεγάλες μάχες της Πελοποννήσου στο πλευρό του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Με έξοδα των ιδίων και άλλων φιλικών, πιθανώς και με χρήματα που έφερε ο Παπαφλέσσας, επαναλειτουργήσαν οι μπαρουτόμυλοι, αποθηκεύοντας πυρίτιδα για τον αγώνα σε μοναστήρια, σπήλαια και υπόγεια. Μετά την έκρηξη της Επανάστασης, οι μήλοι αυξήθηκαν σε 14. Η καθημερινή παραγωγή υπολογίστηκε σε 300 με 500 οκάδες μπαρούτι αρίστης ποιότητας. Μέσα στο έτος 1821, οι Σπηλιωτόπουλοι προσέφεραν δωρεά μόνο στην Πελοπόννησο 13.106 οκάδες μπαρούτι, 3.510 οκάδες σφαίρες και 804.320 φυσίγγια. Εκτός από τους μπαρουτόμυλους, παραγωγή πυρίτιδας γινόταν και στα σπίτια. Οι περισσότεροι Δημητσανίτες γνώριζαν αυτή την τέχνη από τους προγόνους τους και ήταν γνωστοί ως μπαρουξίδες, ενώ η Δημητσάνα ονομάστηκε μπαρουταποθήκη του έθνους. Μπαρούτι ήχομεν, έκαμνε η Δημητσάνα. Του μπαρουτιού την υπόθεση την είχαν πάρει απάνω τους τα αδέρφια Σπηλιωτόπουλοι και για να δουλεύσουν την μπαρούτι δεν επέρναμε πολλούς Δημητσανίτες στο στρατόπεδο. Τους αφήναμε δια αυτήν τη δούλευση, ανέφερε ο ίδιος ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης σε μία από τις επιστολές του. Και όντως έτσι συνέβαινε. Το χωριό της Δημητσάνας αποτέλεσε το σημαντικότερο πυρήνα μπαρουτόμυλων κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης. Είχαν κατασκευαστεί 14 μπαρουτόμυλοι, από τους οποίους παράγονταν κάθε μέρα 300 με 500 οκάδες αρίστης ποιότητας μπαρούτι. Ποσότητα πολύ μεγάλη και σημαντική, αλλά και ταυτόχρονα πολύ καλής ποιότητας. Αρχικά, οι κάτοικοι της Δημητσάνας έφτιαχναν μπαρούτι μόνο για τον εαυτό τους, αλλά σύντομα κάλυπταν ανάγκες και άλλων περιοχών κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης, ενώ μετέφεραν την τέχνη από γενιά σε γενιά. Ωστόσο, αυτό που ήταν σημαντικό ήταν ότι ναι μεν την κατασκεύαζαν σε ποσότητα, αλλά έπρεπε να φροντίζουν να την κρύβουν για να μην εντοπιστεί από τους Τούρκους. Η διακίνηση του μπαρουτιού είχε κανονιστεί από ντόπιους αγωγιάτες σε άλλα μέρη της Πελοποννήσου, στη στερεά Ελλάδα, στη Θεσσαλία και στην Ήπειρο. Και ενώ η παραγωγή καλά κρατούσε, λόγω τοπικών διχονοιών, το μυστικό της παρασκευής και του εμπορίου του μπαρουτιού προδόθηκε στους Τούρκους το Φεβρουάριο του 1821. Η Δημητσάνα, που θα έπαιζε κομβική σημασίας ρόλο στην έναρξη του αγώνα των Ελλήνων για ελευθερία, είχε μετατραπεί με τη συμμετοχή όλων των κατοίκων σε ένα μεγάλο εργοστάσιο κατασκευής μπαρουτιού. Ο ακαδημαϊκός Σπύρος Μελάς γράφει στις 10 Σεπτεμβρίου το 1930: «Η Δημητσάνα ολάκερη, μπασμένη στο μυστήριο της φιλικής, είχε συγκεντρώσει κολοσιαίες ποσότητες νήτρο και θιάφη και με την οδηγία των αδελφών Σπηλιωτόπουλων έφτιαχνε σε 5 μπαρουτόμυλους που δούλευαν νύχτα μέρα χιλιάδες οκάδες μπαρούτι που την αποθήκευαν στα κατόγια των σπιτιών. Οι μαθητές της σχολής, τα κορίτσια και οι γυναίκες έδαιναν τον ίδιο καιρό φυσέκια και δεκάρια με χαρτί του εμπορίου, αλλά πολύ συχνότερα με των παλιών τόμων της βιβλιοθήκης. Έτσι, λόγω έλλειψης χαρτιού, στο βωμό του αγώνα θυσιάστηκαν υπολόγιστης πνευματικής αξίας υλικό από τη βιβλιοθήκη της Δημητσάνας.
Ύστερα από την αποκάλυψη στους Τούρκους του μυστικού της Παρασκευής και του εμπορίου του μπαρουτιού, η Δημητσάνα μπήκε στο μικροσκόπιο των Οθωμανικών αρχών. Οι Τούρκοι, που δεν είχαν αντιπρόσωπο στη Δημητσάνα και ήταν συνηθισμένοι να ψωνίζουν από εκεί μπαρούτι, που φτιάχναν σε ξύλινα γουδιά στα σπίτια, δεν είχαν είδηση για τους μπαρουτόμιλους που δούλευαν από 2 χρόνια τώρα. Ο Τούρκος διοικητής της Τριπολιτσάς ταράχτηκε. Αμέσως έστειλε ανακριτή στη Δημητσάνα με αρκετή δύναμη. Έφτασε το δειλινό, ο χειμώνας ήταν βαρύς, είχε χιονίσει παντού. Μπήκε στο σπίτι του Σπηλιωτόπουλου, αυτός είχε προλάβει να φύγει, και αφού έψαξε μάταια, στάθηκε σε μια στιγμή στο τζάκι για να ζεσταθεί. Τρομαγμένος ο Κοσμάκης μαθαίνει τον ερχομό του. Ένας τουρκομαθής Δημητσανίτης, ο Θήμιος Μπόκας, τρέχει να γλιτώσει την πατρίδα του από τον κίνδυνο. Είναι χωρατατζής, αρχίζει τις εξυπνάδες και τα καραγκιουζιλίκια. Η καρδιά των Τούρκων ανοίγει. Φαΐ αμέσως και προπάντως ρακί, μπόλικο ρακί. Ο ανακριτής το ρίχνει στο γλέντι. Και ενώ αυτός μεθοκοπάει, άντρες και γυναίκες κουβαλούν οληνυχτής μπαρούτι και υλικά, μακριά, στα μπέλια, στους λινούς και στις σπηλιές, και κουβαλάνε ζώα και χορτάρι και φουσκί στους μπαρουτόμιλους, και την άλλη μέρα ο ανακριτής τους βρίσκει μεταμορφωμένους σε στάβλους. Ο Τούρκος, παίρνοντας και γενναίο μπαξίς στο χέρι, εσφράγισε τους μήλους και μερικά σπίτια για τα μάτια του κόσμου, αλλά δεν πείραξε κανέναν. Δόθηκε αργότερα διαταγή να γκρεμιστούν οι μήλοι, αλλά και αυτή με δωροδοκίες έμεινε ανετέλεστη. Έτσι σώθηκαν οι μπαρουτόμιλοι της Δημητσάνας και μαζί τους και η Επανάσταση του 1821, γιατί χωρίς αυτούς, ειδικά κατά τις πρώτες κρίσιμες μάχες, η ισορροπία των δυνάμεων μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων θα ήταν εντελώς διαφορετική. Οι Τούρκοι, παρότι δεν κατάφεραν να εντοπίσουν ούτε ίχνος πυρίτιδα στη Δημητσάνα, γνώριζαν ότι στη Δημητσάνα βρίσκονται έμπειροι πυρητοδοποιοί, και επειδή υπήρχε υποψία ταραχών στην Πελοπόννησο, διέταξαν τους προκρίτους της Δημητσάνας να στείλουν στην Τρίπολη τους καλύτερους για να τους χρησιμοποιήσουν για την κατασκευή πυρίτιδας και συγχρόνως να τους στερήσουν από τη Δημητσάνα. Οι πρόκριτοι δεν φοβόντουσαν, γιατί όλοι οι Δημητσανίτες γνώριζαν την κατασκευή της πυρίτιδος. Έδωσαν μυστικές οδηγίες στους 7 Δημητσανίτες πυριτιδοποιούς για να νοθεύσουν την πυρίτιδα, όπου θα κατασκεύαζαν στην Τρίπολη για τον τουρκικό στρατό. Εκείνοι, με κίνδυνο της ζωής τους, παρασκεύασαν μπαρούτι πολύ κακής ποιότητας. Έτσι, στη μάχη στο Βαλτέτσι το Μάιο του 1821, οι Τούρκοι υπέστησαν κυριολεκτικά μια πανολεθρία. Όταν δε οι 7 Δημητσανίτες μπαρουξίδες κλήθηκαν να απολογηθούν, είπαν ότι έφταιγε το γεγονός ότι χρησιμοποιήθηκε η μπαρούτι χωρίς να οριμάσει όσο θα έπρεπε. Οι 7 λεοντόθυμοι μπαρουξίδες κατόρθωσαν να τραπετεύσουν από τα τείχη της Τριπολιτσάς και να φτάσουν σόι στο στρατόπεδο του Κολοκοτρώνη στο Χρυσοβίτσι, όπου τους υποδέχθηκε εγκαρδίως.